θα μάθεις κάτι καινούριο σήμερα. Πόσα εκατομμύρια είναι το δισεκατομμύριο. Ούτε τι είπες δεν ξέρεις. Τι είπα. Πόσα εκατομμύρια είναι το δισεκατομμύριο. Εγώ θέλω πάρα πολύ να μάθω. Θέλετε, γουστάρετε. Γεια, τι λέει. Τι κάνετε, καλά είστε. Αψίτσε εδώ ξανά. Κυκλοφορεί τελευταία ένα βιντεάκι. Ρωτάνε τον κόσμο Πόσα εκατομμύρια έχει το δισεκατομμύριο. αυτό θα απαντήσουμε. Τι! Αλήθεια! Μόλις εμφανίστηκαν 12 άτομα που λένε ότι έχουν την απάντηση. Πάμε να τους δούμε, να δούμε τι θα πούνε δηλαδή. Είστε έτοιμοι, πάμε. Θα είναι πολύ κακό αυτό που θα ακούσουμε. Ας πάμε να ακούσουμε τους 12 διαγωνιζόμενους. Πόσα εκατομμύρια έχει το. Πόσα εκατομμύρια. Περίμενε. Πόσα εκατομμύρια έχει το δισεκατομμύριο. Τι φάση. Τι εννοείς. Δεν καταλαβαίνω, ρε παιδί μου, τι λες τώρα. Θα κερδίσω κάτι άμα το απαντήσω, θα κερδίσω λεφτά. Όχι. Τότε γιατί να με νοιάζει. 12 είναι. Όχι. Δεν θα μου δώσει τίποτα. Όχι. Πόσα εκατομμύρια έχει το δισεκατομμύριο. Δεν με ενδιαφέραν ποτέ τέτοιοι αριθμοί. Ούτε άλλως τα λεφτά που βγάζουν είναι πολλά περισσότερα. Γιατί να με ενδιαφέρουν. Θες να σε αγοράσω. Τι εκατομμύρια, τι δισεκατομμύρια, πας καλά. Ποια ξέρεις ποιος είμαι. Εσύ ποια είσαι, τι κάνεις εδώ, τι είναι αυτό που κάνετε. Καταλαβαίνεις σε ποιον το είπες αυτό. Πας καλά. Ξέρεις πόσα χρήματα βγάζω εγώ. Είναι πολλά περισσότερα από αυτές τις παπαριές που μου λέτε εδώ πέρα. Τι είστε εσείς, τι είσαι. Ναι, είσαι εσύ που μου λες τώρα, θα με τρελάνεις. Εντάξει, προσγειωθείτε όμως λίγο. Να τα ρωτάτε αυτά εκεί που πρέπει. Ναι, συγγνώμη, έχετε δίκιο, δεν έπρεπε να γίνει αυτό. Και εγώ συγγνώμη για τον τρόπο μου. Η κάμερα πουλιέται. Πόσα εκατομμύρια έχει το δισεκατομμύριο. 2. Βάσα και τα μάτια σου. Γεια, αυτό δεν είναι καλά. Τι? Μπορώ να κουμπίσω τα μάτια σου, σε παρακαλώ. Μπορώ απλά να σε κοιτάζω. Σε παρακαλώ. Πες μου το τηλέφωνο σου. Φύγε! Το τηλέφωνο. Ρε μαλάκα! Πόσα εκατομμύρια έχει το δισεκατομμύριο. 55,5. Τι? 65,2. Τι είπες. 1005. Είπες 3 νούμερα. Συγγνώμη, έχω χωθεί, δεν μπορώ, έχω χωθεί πάρα πολύ. Ποια ήταν η ερώτηση. Τι, δεν καταλαβαίνω. Ώστε τα φιλιά λέω που θα σου ρίξω σήμερα το βράδυ. Τι ανομαλά είναι αυτή, ρε. Εντάξει, σαν τρίτη δεν είναι όμως. Τι είπες, μπορείς να το ξαναπείς. Πόσα εκατομμύρια για το δισεκατομμύριο. Φίλε, wow, τι δισεκατομμύρια, τι τρισεκατομμύρια, τι είναι, δεν καταλαβαίνω τι μου λες τώρα. Τρισεκατομμύρια, δισεκατομμύρια, wow. Τι είναι αυτό, πρώτη φορά το ακούω, sorry. Πόσα εκατομμύρια είναι ένα δισεκατομμύριο. Παιδιά, το παιδί δεν είναι καλά. Έλα στα 5 γρήγορα, έλα στα 5 γρήγορα. Έκαψε φλάτζα. 5, είναι 5. Όχι. Εγώ δεν τα ξέρω αυτά, εγώ δεν ήμουν καλό στα μαθηματικά. Μόνο την προπαίδεια ξέρω. Θες να σου πω πόσο κάνει 5-5. Ναι. 25. Και 1000 επί 1 εκατομμύριο πόσο κάνει. Είναι πάρα πολλά. Δεν ξέρω. Αλλά να σου πω κάτι. Άκουσα έναν που είπε ότι είναι 1000. Πόσο ηλίθιος παίζει να είναι. Βλάκα 1000. Πόσο χάζος παίζει να είσαι για να νομίζω ότι είναι 1000. Τι, γιατί με κοιτάς. Είναι 1000 έτσι. Όσοι χιλόπιτους που έχω φάει. Πόσα εκατομμύρια είναι ένα δισεκατομμύριο. 10. Λάθος. Όπα, επί 10. Λάθος. Επί 10. Τι κερδίζω. Τίποτα. Δεν θα κερδίσω κάτι. Όχι. Θα κερδίσεις μια νέα ερώτηση. Πες την να. Πόσα δισεκατομμύρια χωράει σε 1 εκατομμύριο. Ναι, αυτή ήταν η απάντηση λοιπόν. Ευχαριστούμε που είδατε την εκπομπή μας. Γεια σας, αντίο, καλό βράδυ, καληνύχτα, καλημέρα. Μόλις τέλειωσε αυτό το υπέροχο βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Ελπίζω να πήρατε την απάντησή σας. Ποια ήταν? 1000. 1000. Μπορώ να απαντήσω και σε άλλες ερωτήσεις αν θέλετε. Πόσο κάνει 2 και 2. 86. Αν σας άρεσε κάντε like, subscribe, share, καμπανούλα, comments και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Βασικά ξέρεις τι είναι το 1000. Οι subscribers που θα αποκτήσω με αυτό το βίντεο. Σοβαρά. Βλακά.